πρόβλημα φυσικά το αντιμετωπίζουν οι μαθητές σε όλη τη χώρα, αλλά η ερώτησή μας επικεντρώνει στην περιοχή του Κιλκής, όπου σε τρία λύκεια, στο Λύκειο των Μουριών, οι Μουριές είναι ένα πανέμορφο χωριό δίπλα στη λίμνη Δοϊράνη, στο Νέο Αγιονέρι, στο Λύκειο του Νέου Αγιονερίου και στο Γενικό Λύκειο του Ευρωπού, δεν λειτουργούν τμήματα προσανατολισμού επειδή κρίθηκαν ολιγομελή. Φυσικά αυτό έχει αναστατώσει εκεί τους μαθητές και τις οικογένειές τους. Η κατάσταση αυτή συνεχίζεται ακόμα και δύο μήνες μετά την έναρξη των μαθημάτων. Να πούμε εδώ ότι όλο αυτό το διάστημα χόρτασαν από υποσχέσεις και από λόγια παχιά, εκεί από διάφορους παράγοντες, ότι θα λυθεί το ζήτημα, αλλά μέχρι στιγμής δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα. Να πούμε δε εδώ ότι σε περίπτωση, μέχρι τώρα δεν έχει γίνει κάτι, εάν αυτή είναι και η οριστική απάντηση του Υπουργείου, τότε οι μαθητές αυτών των τμήματων προσανατολισμού, τα οποία δεν θα λειτουργήσουν, θα αναγκαστούν να πάνε 30-35 χιλιόμετρα. Οι Μουριές από το Κιλκής είναι 35 με 40 χιλιόμετρα περίπου. Λίγο δεν το λες αυτό αυτήν την απόσταση. Εδώ να πούμε επίσης, να θυμίσουμε ότι είχαμε καταθέσει και γραπτή ερώτηση στο Υπουργείο Παιδείας για το ίδιο ζήτημα, η οποία απαντήθηκε στις 15 του Οκτώβρη. Το Υπουργείο επιβεβαίωσε με την απάντησή του την ύπαρξη του προβλήματος, αλίμονο, και σημείωσε, διαβάζω αυτολεξί, λόγω της μη ύπαρξης του αναγκαίου και απαραίτητου αριθμού εκπαιδευτικών για την απρόσκοπτη λειτουργία τους, αλλά και εξαιτίας του ότι δεν είναι δυσχερής η μετακίνηση των μαθητών-μαθητριών σε άλλο λύκειο. Αυτό απάντησε το Υπουργείο. Δεν είναι δυσχερής για το Υπουργείο η μετακίνηση αυτών των μαθητών. Ευχερέστατη είναι, μάλλον, σύμφωνα με το Υπουργείο Παιδείας. Τι είναι, ας πούμε, και 30-35 χιλιόμετρα κάθε μέρα να μετακινούνται οι μαθητές σε ξεχαρβαλωμένους επαρχιακούς δρόμους. Είναι ασήμαντο το γεγονός. Προσθέτουμε εδώ ότι στην ίδια απάντηση επιβεβαιώνεται ότι και άλλοι δύο τομείς ειδικοτήτων πια στο πρώτο ΕΠΑΛ του Κιλκής δεν εγκρίθηκαν. Όχι μόνο γιατί δεν υπήρχαν εκπαιδευτικοί, αλλά γιατί στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν υπήρχαν και αίθουσες. Καταλαβαίνουμε δηλαδή τη διάσταση που έχει το πρόβλημα αυτό. Και φυσικά οι μαθητές, αρκετοί από αυτούς τους μαθητές, αναγκάζονται να δηλώνουν, όντας στη γάμα λυκείου, να αλλάζουν τις προτιμήσεις τους, να αλλάζουν τις ειδικότητές τους, να αλλάζουν τους προσανατολισμούς και τις κατευθύνσεις και τις ειδικότητές τους. Αυτό που θέλουμε να ρωτήσουμε την Υπουργό, ή μάλλον αυτό που θέλουμε να ζητήσουμε από την Υπουργό, είναι ότι θα πρέπει να ξανασκεφτεί το Υπουργείο και να εγκρίνει αυτά τα ολιγομελή τμήματα στην περιοχή του Κιλκής, καθώς και όλα τα υπόλοιπα στη χώρα. Ευχαριστώ. Κυρία Υπουργέ, έχετε 3 λεπτά για την πρωτολογία σας να απαντήσετε. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Θελή, ευχαριστώ για την ευκαιρία να μιλήσουμε για ένα θέμα που εδώ στη Βουλή έχουμε οι δύο αναφερθεί, νομίζω εκτενώς, και έχει να κάνει με τις ελλείψεις σε σχολεία σε πολλές Δευτέρες που έχουμε συμπέσει εδώ, και ευχαριστώ για την ευκαιρία να απαντήσω και σήμερα. Στην απάντηση την οποία λάβατε ως προς το Κιλκής, ως προς την περιοχή του Κιλκής αλλά και άλλες περιοχές, κάναμε σαφές ότι λόγω των δυσκολιών που ούτως ή άλλως παραλάβαμε, και μην θεωρείτε, παρακαλώ, ότι αυτό είναι μια κοινότοπη απάντηση, είναι υπαρκτό. Είναι υπαρκτό ότι έπρεπε να λειτουργήσουμε σε ένα πλαίσιο του νόμου 4610 του 2019, που ούτως ή άλλως με τις προϋποθέσεις λειτουργίας των τμήματων ομάδων μαθημάτων προσανατολισμού για το Γενικό Λύκειο και τα υποχρεωτικά 7 ώρα δημιούργησαν πάρα πολλές ανάγκες σε όλη την Ελλάδα, όπως επίσης και πολύ περισσότερα ολιγομελή. Προσέξτε όμως, επειδή θέσατε το ζήτημα συγκεκριμένα της περιοχής, θα ήθελα να σας δώσω κάποιους αριθμούς που είναι, νομίζω, ενδεικτικοί και της πρόθεσης του Υπουργείου ως προς τη λειτουργία των ολιγομελών τμήματων. Και παρακαλώ, μην αμφισβητήσετε ούτε λεπτό ότι και εμείς σκεφτόμαστε κοινωνικά. Δεν θα θέλαμε τα παιδιά να ταλαιπωρούνται σε δρόμους που πράγματι είναι δύσκολοι, πράγματι που με χειμερινές συνθήκες, δύσκολες συνθήκες, θα δημιουργούσε πιθανότητα μια αδυναμία πρόσβασης. Τα παιδιά του ΕΠΑΛ αναγκάστηκαν και μετακινούνται ούτως ή άλλως προς στο πλησιέστερο σχολείο. Με αυτή τη λογική προτείναμε και δώσαμε και μια λύση ως προς τα παιδιά του Γενικού Λυκείου. Αλλά επανέρχομαι λίγο στο θέμα των αριθμών. Υπήρχαν λοιπόν 37 αιτήματα για ολιγομελή τμήματα
και ενεκρίθησαν. Δεν σας κουράζω με λεπτομέρειες, τα 31. Πάμε λοιπόν στα συγκεκριμένα τμήματα. Μιλάμε για το ΓΕΛ Ευρωπού. Μιλάμε δηλαδή για 2 μαθητές στην ομάδα προσανατολισμού θετικών επιστημών και μιλάμε και για 1 μαθητή στην ομάδα προσανατολισμού υγείας. Απόσταση από το πλησιέστερο σχολείο είναι 11,7 χιλιόμετρα. Στο δεύτερο ΓΕΛ για τις Μουργιές που αναφερθήκατε συγκεκριμένα, έχουμε 1 μαθητή θετικών επιστημών που θα μπορούσε να πάει στο Χέρσο, το οποίο είναι περίπου 11 με 12 χιλιόμετρα, με διορθώνατε γιατί είστε από την περιοχή κοντινά, τέλος πάντων, αν κάνω κάποιο λάθος, νομίζω δεν κάνω. Και υπάρχουν 4 μαθητές στην ομάδα προσανατολισμού οικονομίας και πληροφορικής, στους οποίους ούτως ή άλλως αναφερόμαστε αυτή τη στιγμή. Και στο Αγιονέρι, που υπάρχουν 3 μαθητές στην ομάδα προσανατολισμού οικονομίας και πληροφορικής. Πράγματι, το πλησιέστερο ΓΕΛ είναι 36 χιλιόμετρα. Και αυτό το οποίο είπατε πριν, πράγματι, οι Μουργιές από το Κιλκίς είναι 34,5. Πρόθεση του Υπουργείου, και αυτό θέλω να το κάνω σαφές εδώ, είναι να εξαντλήσει κάθε φορά τις δυνατότητες που έχει, δεδομένων βέβαια και των διαθέσιμων πιστώσεων. Οφείλω λοιπόν να σας ενημερώσω για κάτι που ούτως ή άλλως ήδη ξέρετε, είτε παρακολουθείτε πολύ καλά και το κοινοβουλευτικό έργο, ότι ήδη έχουμε κάνει 3 φάσεις προσλήψεων αναπληρωτών. Με την πρόσφατη, την προηγούμενη εβδομάδα, να καλύπτουμε 6.629 πιστώσεις. Με αυτές και περιμένοντας να γίνουν οι οριστικές τοποθετήσεις, θα γίνουν μέχρι και αύριο, πιστεύουμε ότι πιθανότατα να μπορούσαμε να καλύψουμε με το προσωπικό το οποίο έχει πάει τις ανάγκες ακόμα και για αυτά τα τμήματα. Να ξέρετε λοιπόν ότι μπορεί να είπατε αυτή τη στιγμή για βαρύγδουπες δηλώσεις τοπικών παραγόντων, δεν ξέρω σε ποιους αναφέρεστε. Εγώ πάντως που μιλάω καθημερινά και με τον βουλευτή της περιοχής μας, τον κύριο Γιωργαντά, που έχει πάει και σε συνελεύσεις, που έχει συμμετάσχει ούτως ή άλλως σε ένα διάλογο πολύ ενεργό με την περιοχή. Πράγματι, προσπαθήσαμε έτσι ώστε να βρούμε λύσεις οι οποίες είναι βιώσιμες. Γιατί ένα τμήμα το οποίο δεν έχει καθηγητή, θα είμαστε μετά υπόλογοι όλοι απέναντι σε αυτά τα παιδιά. Θα είμαστε λοιπόν θετικά διακείμενοι ως μία πιθανή λειτουργία των τμήματων, αν τελικά προκύψει και από τις διαθέσιμες πιστώσεις ότι μπορούσαν να λειτουργήσουν. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κυρία Υπουργέ. Κύριε Δελή, έχετε το λόγο για τη δευτερολογία σας για 3 λεπτά. Πολλά αν και εφόσον βάλατε, κυρία Υπουργέ, και αυτό μας ανησυχεί πάρα πολύ. Λοιπόν, καλά, επικαλεστήκατε για άλλη μια φορά την κατάσταση την οποία παραλάβατε. Τα έχουμε ξαναπεί, δεν πρωτοτυπείται καθόλου. Κάθε κυβέρνηση αυτό κάνει, ιδιαίτερα το πρώτο διάστημα, για όλα αυτά οι προηγούμενοι. Έχουμε πει πάρα πολλά γι' αυτό. Ξέρετε, αναφερθήκατε στον αριθμό των μαθητών, και εδώ θέλω να σταθώ λιγάκι. Κατά τη γνώμη μας, κυρία Ζαχαράκη, το πρόβλημα δεν είναι ποσοτικό. Ακόμα και ένα παιδί στη χώρα μας να μην μπορεί ή να εμποδίζεται να σπουδάσει αυτό που πραγματικά θέλει, για μας αυτό είναι πρόβλημα και η ευθύνη είναι ακέραια της εκάστοτε κυβέρνησης. Συνεπώς, δεν μπορεί να λέτε εσείς ότι είναι ένα παιδί, 2 παιδιά εκεί, 4 παιδιά εκεί, ας πάνε 15 χιλιόμετρα παρά εκεί, ας πάνε 15 χιλιόμετρα παρά εδώ, που δεν είναι 15, είναι πολλά περισσότερα, το αναγνωρίσατε κι εσείς. Και βεβαίως είπατε αυτό το κλασικό και το πιο ανησυχητικό απ' όλα, δεδομένων των δημοσιονομικών συνθήκων. Τις ξέρουμε αυτές τις δημοσιονομικές συνθήκες, όπως τις ξέρετε κι εσείς, φροντίζετε. Ποτέ αυτές οι συνθήκες δεν θα έχουν χώρο για να ικανοποιηθούν οι ανάγκες του λαού μας στην παιδεία, στην υγεία, στις κοινωνικές του ανάγκες. Ούτε και εδώ πρωτοτυπείτε, όλες οι κυβερνήσεις αυτό λένε όλα αυτά τα χρόνια που θυμάμαι εγώ. Εν πάση περιπτώσει, και επειδή κάποια στιγμή θα πρέπει να σταματήσετε να συγκρίνεστε μεταξύ σας, να συγκρίνεστε δηλαδή εσείς κυβερνώντες μεταξύ σας, θα λέγα να σταματήσετε να το κάνετε αυτό, και θα σας καλούσαμε να συγκριθείτε με τις ανάγκες τις σύγχρονες και τις σημερινές. Και αν τότε το κάνετε αυτό, κυρία Υπουργέ, τότε θα βρεθείτε και εσείς και η κυβέρνησή σας κατώτεροι και των περιστάσεων και των αναγκών που έχουν σήμερα τα παιδιά του ελληνικού λαού. Τώρα, επανέρχομαι λιγάκι σε σχέση με την απόσταση. Κοιτάξτε, δεν μπορεί εδώ το Υπουργείο να λέει ότι δεν είναι δυσχερής η μετακίνηση των μαθητών-μαθητριών σε άλλο γενικό λύκειο. Ώστε έτσι δεν είναι δυσχερής η μετακίνηση. Ποιος αναλαμβάνει λοιπόν αυτήν την ευθύνη της μετακίνησης? Ποιος? Ο μαθητής, η οικογένειά του ή το η πολιτεία, το Υπουργείο, η κυβέρνηση τέλος πάντων, η οποία οφείλει, θυμίζω εδώ σύμφωνα με τη συνταγματική επιταγή, να παρέχει δημόσια και δωρεάν εκπαίδευση σε όλα τα παιδιά.
Την έχει ή δεν την έχει η πολιτεία αυτή την ευθύνη? Και βεβαίως, το πιο εξοργιστικό ή μάλλον το πιο τραγικό, κατά τη γνώμη μου, είναι αυτό που γράφεται εδώ και το γράφει αυτό σε απάντησή του το Υπουργείο Παιδείας. Το διαβάζω, κύριε Πρόεδρε. Επισημαίνεται, λέει το Υπουργείο Παιδείας, ότι λόγω της μη ύπαρξης του αναγκαίου και απαραίτητου αριθμού εκπαιδευτικών για την απρόσκοπτη λειτουργία των τμήματων αυτών. Ξέρετε, δεν μπορεί να επικαλείται το Υπουργείο τη μη ύπαρξη εκπαιδευτικών. Εκπαιδευτικοί υπάρχουν, κυρία Ζαχαράκη. Είναι χιλιάδες. Είναι αδιόριστοι. Καμιά 35.000 κάθε χρόνο προσλαμβάνεται σαν αναπληρωτές. Φέτος θα χρειαστεί να κάνετε και άλλες προσλήψεις, γιατί και μετά την τρίτη φάση θα υπάρξουν σίγουρα κενά. 35.000 είπαμε ότι θα πρέπει να είναι αυτές οι προσλήψεις. Συνεπώς, δεν μπορεί το Υπουργείο, κατά τη γνώμη μας, είναι μνημείο αυτό, να λέει ότι δεν υπάρχουν οι εκπαιδευτικοί. Υπάρχουν, τους κρατάτε κι εσείς, όπως και η προηγούμενη σε ομοιρία, τους τάζετε διορισμούς, 10, 15, 20.000, ό,τι θέλει ο καθένας, βάζει αριθμούς. Μέχρι στιγμής πάντως δεν έχει γίνει κανένας διορισμός. Εν πάση περιπτώσει, για να το κλείνουμε, οι μαθητές αυτοί καλά κάνουν και κινητοποιούνται και διεκδικούν. Έχουν και τη συμπαράσταση όλης της τοπικής κοινωνίας εκεί, από φορείς, από σωματεία, από δήμους. Είναι πολύ λογικό, μιλάμε για παιδιά που μένουν σε αυτά τα χωριά τα απομακρυσμένα, και εν πάση περιπτώσει, εάν δεν είναι τα δάκρυα των κυβερνώντων κροκοδίλια για τους ανθρώπους της επαρχίας, αποδείξτε το με έργα. Σας καλούμε να λειτουργήσετε ξανά όλα αυτά τα τμήματα προσανατολισμού, τα λεγόμενα ολιγομελή. Τι να κάνουμε, στην επαρχία, κυρία Ζαχαράκη, ολιγομελή θα είναι τα τμήματα, δεν έχει μείνει και πάρα πολλοί κόσμος.